Αν έπρεπε να επισκεφτείτε μόνο ένα γήπεδο τη φετινή σεζόν στην Αγγλία, αυτό δεν είναι άλλο πέρα από το Pride Park. Το γιατί? Θα το δείτε στο σημερινό επεισόδιο Match Days. Η φετινή χρονιά είναι ίσως η πιο ιδιαίτερη στην τεράστια ιστορία της Derby County. Αλλά πριν εξηγήσουμε το λόγο, θα μας πει κάποια πράγματα για την ιστορία της ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Η Derby County είναι μία από τις πιο γνωστές και ιστορικές αγγλικές ομάδες. Ιδρύθηκε το 1884 και ήταν ιδρυτικό μέλος της Football League, έχοντας παίξει και στο πρώτο αγγλικό πρωτάθλημα. Έχει όμως στην κατοχή της δύο πρωταθλήματα, τα οποία τα κατέκτησε στη διάρκεια των 70s, που ήταν και η πιο επιτυχημένη της περίοδος. Η μεγαλύτερη της αντίπαλος είναι η Nottingham Forest, με την οποία παίζουν στο East Midlands Derby. Αυτή τη στιγμή αγωνίζεται στην ομάδα και ο γνωστός για το πέρασμά του από τα ελληνικά γήπεδα, Colin Kazim Richards. Για να δούμε τελικά, θα καταφέρουν τα κρυάρια να σωθούν σε αυτή την πολύ δύσκολη χρονιά? Πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας όμως, πρέπει να πούμε κάποια πράγματα για το πώς έφτασε η ομάδα στην τωρινή της κατάσταση. Η Derby County φέτος έχει δεχτεί ποινή 21 βαθμών από το πρωτάθλημα και ο λόγος είναι τα χρέη και ο τρόπος που τα δημιούργησε η πρώην διοίκηση της ομάδας του Mel Morris. Για την ακρίβεια, αποδείχτηκε πως από τη σεζόν 2018-2019 η ομάδα παραβίαζε τους κανόνες του Financial Fair Play, κάτι το οποίο η διοργανώτρια αρχή της EFL, ενώ στην αρχή υποστήριζε πως δεν ίσχυε, τη φετινή σεζόν αποφάσισε πως η ομάδα είναι ένοχη και γι' αυτό το λόγο της αφαίρεσε 9 βαθμούς. Οι υπόλοιποι 12 της αφαιρέθηκαν καθώς η ομάδα, λόγω των μεγάλων χρεών της, αναγκάστηκε να μπει σε κεντρική διαχείριση, κοινώς το administration που λένε στην Αγγλία, η οποία θα διαχειρίζεται τα οικονομικά της μέχρι να βρεθεί αγοραστής. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 αγοραστές που έχουν εκφράσει ενδιαφέρον για την αγορά της ομάδας παρά τα χρέη της. Αγκάθι όμως είναι οι δύο μηνύσεις που έχουν καταθέσει η Middlesbrough και η Wycombe. Οι MEN υποστηρίζουν πως το 2019 έχασαν την ευκαιρία ανόδου στην Premier League, καθώς αν είχε τιμωρηθεί η Derby θα είχε πάρει τη θέση της στα play-off, και οι δε πως την περσινή χρονιά έχασαν την παραμονή τους στην Championship εξαιτίας αυτού. Αν επιτύχουν αυτές οι μηνύσεις, τότε το κόστος για την County μπορεί να φτάσει έως τα 50 εκατομμύρια λίρες, ποσό που κανένας αγοραστής δεν προτίθεται να καλύψει. Τέλος, τα χρήματα της ομάδας αυτή τη στιγμή φτάνουν να καλύψουν τα έξοδά της μέχρι τις αρχές του Μαρτίου. Αν μέχρι τότε δεν έχει βρεθεί αγοραστής ή δεν έχουν βρεθεί παραπάνω χρήματα για όλη τη χρονιά, τότε η ομάδα θα πτωχεύσει και θα αποβληθεί από τα πρωταθλήματα. Για όλους αυτούς τους λόγους, η πόλη στηρίζει την ομάδα στην πιο δύσκολη στιγμή της ιστορίας της. Ενδεικτικό είναι πως το σημερινό match είναι sold out και η ατμόσφαιρα αναμένεται να είναι καυτή. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε? Το Derby βρίσκεται 2 ώρες μακριά από το Λονδίνο με το τρένο και είναι μια πόλη 250.000 κατοίκων. Πάνω από 10.000 από αυτούς βρέθηκαν στην ειρηνική πορεία, η οποία ξεκίνησε από το κέντρο της πόλης με προορισμό το γήπεδο της ομάδας. Αποδέκτες της διαμαρτυρίας των οπαδών ήταν πολλοί και διάφοροι. Πρώτος στόχος, η πρώην διοίκηση, η οποία άφησε την ομάδα με ένα τεράστιο χρέος. Τα βέλη τους όμως ήταν στραμμένα τόσο προς τη διοργανώτρια αρχή, την EFL, η οποία ενέκρινε τις μηνύσεις των Middlesbrough και Wycombe, όσο και προς τον πρόεδρο της Middlesbrough, Steve Gibson. Πάνω απ' όλα όμως, αυτή η πορεία ήταν μια κίνηση στήριξης στην Derby County και τον Wayne Rooney, ο οποίος λίγες ημέρες πριν απέρριψε το ενδιαφέρον της παιδικής του ομάδας, της Everton, για να μείνει στην ομάδα και να διεκδικήσει την παραμονή στην κατηγορία. Στο κοινό μπορούσες να δεις τους πάντες, γυναίκες, άντρες, παιδιά, ηλικιωμένους, ανθρώπους από όλες τις ηλικίες. Όλη η κοινότητα πίσω από την ομάδα τραγουδώντας πως θα παλέψουν μέχρι τέλους. Πριν όμως καταλήξουμε και εμείς στο γήπεδο, κάναμε μια παράκαμψη για να πιούμε την κλασική μας μπύρα πριν από το μάτς.
Brunswick Inn είναι μία από τις ιστορικότερες και πιο παραδοσιακές pubs της πόλης. Για να μπείτε, πρέπει να έχετε είτε κάρτα μέλους της Derby County, είτε εισιτήριο του αγώνα σε θύρα των γηπεδούχων, καθώς επιτρέπονται αποκλειστικά φιλάθλοι της ομάδας. Όπως είχαμε δει και στην pub στο επεισόδιο της Fulham, έτσι και αυτή η pub τα παλιά χρόνια ήταν πανδοχείο, όπου συνήθιζαν να συχνάζουν οι εργάτες των τρένων. Εντός της pub μάλιστα μπορείτε να δείτε και τη δική της μικροζυθοποιία, όπου παράγονται τοπικές μπύρες, μία εκ των οποίων απολαύσαμε στην αυλή. Το όνομα της ζυθοποιίας είναι Derby's Oldest και η μπύρα που δοκιμάσαμε είναι η The Usual, που είναι μια καλή επιλογή αν βρεθείτε εδώ. Επίσης, καλή εναλλακτική είναι και η Waterfall Pub, η οποία και αυτή τις ημέρες του αγώνα λειτουργεί μόνο για οπαδούς της Derby County. Επειδή όμως είχαμε αργήσει, κατηφορήσαμε προς το γήπεδο. Δύο οπαδοί της Birmingham μάλιστα μας μίλησαν στην κάμερα, δίνοντας τη δική τους πρόβλεψη για το σημερινό μάτς και εκφράζοντας τη συμπαράστασή τους στην Derby County. Owners in the clubs. But what we gonna say today? I reckon Scotty Hogan. I reckon 2-0 I'm a Blues fan, but I think it's gonna be 1-0 Derby. 1-0 Derby. Yeah. Okay. I hope your club gets sorted out because it's a good club. Yeah, no, Blues are in the same situation as the Derby. But they love coming Derby away. So if there's any Dubai billionaires out there, come to the Blues. Yeah, come to the Blues. And sort Derby out as well. Okay, cheers guys, thank you. Το Pride Park άνοιξε τις πύλες του το 1997, παίρνοντας τη σκητάλη από το Baseball Ground, το οποίο ήταν η έδρα της ομάδας από το 1895. Τα εγγένεια του γηπέδου μάλιστα, το οποίο έχει χωρητικότητα 33.597 θέσεων, έγινε από την ίδια τη βασίλισσα. Έξω από το γήπεδο θα βρείτε το άγαλμα του θρυλικού προπονητή της ομάδας, Brian Clough, και του βοηθού του Peter Taylor, οι οποίοι μαζί κατέκτησαν το πρωτάθλημα Αγγλίας του 1972 για την Derby County. Πριν μπούμε όμως στο γήπεδο, περάσαμε μια γρήγορη βόλτα από την μπουτίκ της ομάδας. Εδώ ήταν ίσως η μόνη μικρή απογοήτευση του ταξιδιού μας. Ο λόγος είναι πως για κάποιο λόγο η μπουτίκ δεν είχε ούτε κασκόλ της ομάδας, ούτε τα αγαπημένα μας match day programs. Δεν ξέρουμε αν αυτό συμβαίνει λόγω της κατάστασης στην ομάδα ή αν απλά έτυχε αυτή τη μέρα, αλλά ομολογούμε πως μας άφησε μια πικρή γεύση. Κατά τα άλλα, το κατάστημα είναι αρκετά τίμιο από πλευράς μεγέθους και γκάμας προϊόντων και λογικά θα βρείτε ό,τι χρειαστείτε. Αν έρθετε πάντως σε ημέρα αγώνα, ετοιμαστείτε να αντιμετωπίσετε μεγάλες ουρές. Η ώρα όμως πέρασε και σιγά σιγά έπρεπε να πάμε προς τις θέσεις μας. Για την ατμόσφαιρα δεν έχουμε να πούμε κάτι, καθώς η εικόνα μιλάει από μόνη της. Το μάτς δεν ξεκίνησε καλά για την Derby, με την Birmingham να παίρνει κεφάλι στο σκορ με τον πρώην παίκτη της Nottingham Forest, Lyle Taylor.
πρώτο ημίχρονο ήταν κακό για την Derby County και μία μπύρα στο ημίχρονο ήταν απαραίτητη για να μας δώσει δύναμη για τη συνέχεια. Δυστυχώς όμως για την Derby, ούτε το δεύτερο ξεκίνησε καλά, με τους φιλοξενούμενους να κάνουν το 0-2. Το μάτς είχε στραβώσει για τα καλά για την Derby και φαινόταν πως χρειαζόταν αυτό το κάτι για να βάλει το κοινό και πάλι στο παιχνίδι. Και η είσοδος του Christian Bilic, ακριβώς ένα χρόνο μετά το σοβαρό τραυματισμό του, ήταν αυτό ακριβώς που χρειαζόταν. Η Derby πίεζε ασφικτικά, χάνοντας ευκαιρίες και έψαχνε το ένα γκολ που θα έβαζε φωτιά στο μάτς. Και το βρήκε με τον Luke Plank στο 87ο λεπτό. Οι γηπεδούχοι έψαχναν τη μία φάση ακόμα μέχρι το τέλος για να κάνουν αυτό που έμοιαζε κατόρθωτο. Και όπως κάθε ποδοσφαιρόφιλος ξέρει, όταν βλέπεις τερματοφύλακα να ανεβαίνει στην αντίπαλη περιοχή στην τελευταία φάση του αγώνα, σταματάς ό,τι κάνεις και απλά παρακαλάς να γίνεις μάρτυρας κάτι μεγάλου. Και όπως τραγουδάνε και οι φίλαθλοι της, η Derby πάλεψε μέχρι τέλους και δικαιώθηκε. Το σφύριγμα της λήξης έδωσε έναν βαθμό, ο οποίος φάνηκε σαν χρυσός στο γήπεδο, στην προσπάθεια του ακατόρθωτου που προσπαθεί να κάνει η Derby County. Και κάπως έτσι πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, το Pride Park είναι το γήπεδο που όποιος μπορεί πρέπει να το επισκεφτεί τη φετινή χρονιά. Κάθε μάτς εδώ αντιμετωπίζεται σαν τελικός τόσο από την ομάδα όσο και από τους φιλάθλους και αυτό κάνει την εμπειρία του γηπέδου τουλάχιστον ξεχωριστή. Το αύριο προφανώς δεν το γνωρίζουμε. Σίγουρα όμως δεν μπορούμε να φανταστούμε την Derby County να εξαφανίζεται από τον ποδοσφαιρικό χάρτη. Ό,τι και να επιφυλάσσει το μέλλον πάντως, όπως φωνάζουν πολύ δυνατά όλοι στην πόλη, θα παλέψουν μέχρι τέλους. Και αν τα καταφέρουν, θα μιλάμε για ένα από τα μεγαλύτερα ποδοσφαιρικά κατορθώματα στην ιστορία του αγγλικού ποδοσφαίρου. Και η αλήθεια είναι πως θέλουμε να τα καταφέρουν, γιατί φέτος ένα κομμάτι όλων των ποδοσφαιρόφιλων είναι και λίγο Derby County. Αυτή ήταν λοιπόν η εμπειρία μας από το Derby, και αν σας άρεσε, θα χαρούμε να κάνετε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Παρά το γεγονός ότι δεν είχε match day program στο γήπεδο, αυτό δεν μας φτώησε και πάλι έχουμε δύο δωράκια για εσάς. Και το ένα είναι ένα μπρελόκ της ομάδας και το δεύτερο είναι ένα luggage tag. Στην ουσία είναι αυτό που βάζετε στην βαλίτσα σας για να ξεχωρίζει. Ο τρόπος για να το κερδίσετε είναι απλός. Απλά έχετε να κάνετε ένα σχόλιο στο βίντεο
Και αν θέλετε να διπλασιάσετε τις συμμετοχές σας, κάντε ένα σχόλιο στο αντίστοιχο post στο Facebook. Τέλος, θα χαρούμε να μας ακολουθήσετε στα social media, καθώς και στο Spotify, όπου ανεβάζουμε τα podcast μας. Αυτά από μας. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.